πει και πέρυσι τα Χριστούγεννα μαζί. Ναι, και κάναμε πλάκα. Πέρυσι τα Χριστούγεννα. Κυρά μου στο παζάρι, να σου πάρω μία γαζούλα. Η γατούλα μιαου μιαου, η γατούλα κοκοκοκοκοράκι. Και να σε ξυπνάει κάθε πρωί. Όταν θα πάω, κυρά μου στο παζάρι, θέλω να σου πάρω Και μία. Μια γκαζόζα. Μία γκαζόζα. η γατούλα μιαου μιαου. Το κοράκι κικικι. Γατούλα νιάου νιάου. Σε εξίτλησα. Η γκαζόζα πώς κάνει, Μιχάλη? Καλύτερο να πω Καριάς. Καλύτερο. Είναι με η γκαζόζα. Πού δεν είναι γκαζόζα στο παζάρι ρε παιδιά. Ένα Ναι, σπράιτ. Δεν κάνει έτσι όμως. Ένα σπράιτ. Δεν πάω το κάνω. Η γκαζόζα. Η κοκόλα. Πες κάτι τραγούδι, στερέψαμε. Το κοκοράκι. Κάσε